Καλημέρα σας. Τελευταίες 2 μέρες δέχτηκα πάρα πολλά τηλέφωνα για Α21. Πολλοί μου λένε ότι δεν μπήκαν τα χρήματα. Πολλοί μου λένε μπήκανε λιγότερα χρήματα. Πολλοί μου λένε μπήκανε περισσότερα τα χρήματα. Δεν υπάρχει ανησυχία καθόλου για θέμα αυτό. Γιατί κάθε Σεπτέμβριο γίνεται καθάριση. Φέτος έγινε καθάριση έτος 2022. Και αυτό το λόγο γίνεται διαφορά τα χρήματα. Μερικοί είχαν πάρει πολλά λεφτά και δεν μπήκανε καθόλου. Μερικοί έχουν πάρει λεφτά και έχουν πάρει λιγότερα λεφτά. Δεν υπάρχει ανησυχία καθόλου για αυτό το θέμα. Επόμενη φορά θα μπει κανονικό λεφτά. Δεύτερο, μου ρώτησε μια κυρία και τέτοιες περίπτωσεις έχω ακούσει πάρα πολλές, ότι δεν έχουμε άδεια παραμονή ανανέωση άδεια διαμονής για βεβαιώση. Δεν έχουν αυτοκόλλητο κάρτα, δηλαδή λεγόμενη digital ηλεκτρονική κάρτα. Όσοι δεν έχουν αυτό, δεν υπάρχει ανησυχία. Πείτε λογιστή σας να βρείτε το γραφείο ΕΠΙΚΕΠΑ. Να βρει τηλέφωνο του ΕΠΙΚΕΠΑ, να πάρει τηλέφωνο και να στείλει email τη βεβαίωσή σας. Ή θα σας καθοδηγήσει να πάτε εσύ εκεί το γραφείο ΕΠΙΚΕΠΑ. Αλλά δεν μπορεί να βρείτε εσύ μόνο, δεν μπορεί να μιλήσετε μαζί με αυτού εκεί πέρα. Μιλάνε μόνο με λογιστές. Και αυτό το λόγο πρέπει να μιλήσει ο λογιστής σας με ΕΠΙΚΕΠΑ και θα σας καθοδηγήσει. Αν βλέπετε άδεια σας θα έρθει πριν από 31 Δεκεμβρίου, δεν υπάρχει ανησυχία, δεν χρειάζεται να τρέξετε, να βάλετε ξανά τη ένταση μέχρι 31 Δεκεμβρίου. Αν θα βάλετε μέχρι 31 Δεκεμβρίου, λεφτά θα πάρετε όλο το χρόνο, δεν χάνετε ούτε φράγκος. Δεν χάνετε ούτε ένα λεπτό. Αλλά αυτό που είναι ο ΕΠΙΚΕΠΑ του Δήμου Αθηναίων, θα βάλω εγώ τηλέφωνο την κυρία που μου ζητήσε μέσα στη comment box. Εκεί που είναι τα μηνύματα θα δείτε τηλέφωνο του ΕΠΙΚΕΠΑ. Γιατί είναι το δημόσιο, δεν μπορώ να γράψω πάνω από τη οθόνη αυτό το τηλέφωνο. Και θα βρείτε τηλέφωνο αν είσαστε Δήμο Αθηναίων. Αν είσαστε κάπου αλλού, θα βρείτε τηλέφωνο του ΕΠΙΚΕΠΑ. Θα δείτε και σήμα μπροστά τη οθόνη σας, εκεί που πρέπει να πάρετε τηλέφωνο. Και θα μιλήσετε και θα σας λύσει πρόβλημα. Δεν υπάρχει πρόβλημα, με τη βεβαίωση περνάει κανονικά, αλλά μερικές λογιστές δεν ξέρουν. Πρέπει να κάνουν αυτό το θέμα, γιατί δεν έχουν ασχοληθεί πολύ με αλλουδαπού. Γεια σας.